Καλησπέρα σας. Το συγκεκριμένο πάνελ έχει θέμα νέα μοντέλα ηγεσίας και συνεργασιών. Αρχικά ευχαριστούμε πάρα πολύ τη διοργάνωση για την πρόσκληση. Ονομάζομαι Καλλιόπη Καραμποίκη και έχω τη χαρά να συντονίζω αυτή τη συζήτηση σήμερα. Εκπροσωπώ τον Οργανισμό Νέα Γεωργία Νέα Γενιά και για μας έχει ιδιαίτερη σημασία το σημερινό πάνελ, γιατί όλοι οι ομιλητές του σημερινού πάνελ έχουν συμμετάσχει μέσα στα χρόνια σε προγράμματα του οργανισμού. Θα σας πω δύο λόγια για τον οργανισμό. Ο οργανισμός λοιπόν Νέα Γεωργία Νέα Γενιά ιδρύθηκε το 2018 με πρωτοβουλία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Ο στόχος μας είναι να ενισχύουμε τους ανθρώπους που ασχολούνται με το κλάδο της αγροδιατροφής και κυρίως τους νέους. Αυτό το κάνουμε μέσα από την εκπαίδευση, την κατάρτιση, τη συμβουλευτική και τη δικτύωση. Ενδεικτικά μέχρι σήμερα σε προγράμματά μας, τα οποία υλοποιούνται σε όλη την Ελλάδα, έχουν συμμετάσχει πάνω από 30.000 άτομα. Η θεματική μας σήμερα δεν είναι καθόλου τυχαία, καθώς αντιλαμβανόμαστε ότι ο κόσμος μας αλλάζει ραγδαία σε όλους τους τομείς, το περιβάλλον, η τεχνολογία, η αγορά, και παράλληλα καταλαβαίνουμε ότι απαιτούνται νέα μοντέλα ηγεσίας για να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε σε αυτό. Και αυτό που βασικά πιστεύουμε είναι ότι τη διαφορά την κάνουν οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι που έχουν έμπνευση και που έχουν την ικανότητα να πάνε τον κλάδο ένα βήμα παραπέρα. Θα σας συστήσω τους ομιλητές μας και μετά θα τους δώσω το λόγο να μας πούνε δύο λόγια για τον εαυτό τους και θα προχωρήσουμε σε ερωτήσεις. Δίπλα μου έχω τον Χρήστο το Ζαχαράκη, είναι διαχειριστής αγροτικής εκμετάλλευσης εδώ στο Αγρίνιο, η κυρία Μυρτώ Λίκα, επαγγελματίας κτηνοτρόφος, και ο κύριος Νίκος Κρίτζαλης, επαγγελματίας μελισσοκόμος και βασιλοτρόφος. Οπότε, Χρήστο, σου δίνω το λόγο να ξεκινήσεις να μας πεις δύο κουβέντες. Καλησπέρα και από μένα. Χαρά μου που βρίσκομαι εδώ σήμερα. Θα ξεκινήσω με μια σύντομη εισαγωγή του δικού μου ακαδημαϊκού και επαγγελματικού υποβάθρου, γιατί έχει αρκετά μεγάλη σημασία για τη ροή της συζήτησης. Το ακαδημαϊκά και επαγγελματικά το background μου δεν έχει σχέση με τον πρωτογενή τομέα, παρότι κατάγομαι από αγροτική οικογένεια. Οπότε μετά τις προπτυχιακές και μεταπτυχιακές μου σπουδές σε marketing, επικοινωνία και διεθνές management στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και το Πανεπιστήμιο του Μπάθου του Ηνωμένου Βασιλείου, επέστρεψα πριν 4 χρόνια στο Αγρίνιο, εδώ, στον τόπο καταγωγής μου, για να αναλάβω την οικογενειακή αγροτική εκμετάλλευση. Είμαστε παραγωγή εσπεριδοειδών, μυδικής και αραβόσιτου. Κάπως έτσι, πολύ γρήγορα έφερα στο προσκήνιο το πρώτο κομμάτι, το οποίο για μένα σημαίνει ηγεσία, και αυτό έχει να κάνει με το να ασχολείσαι με κάτι συνειδητά, από επιλογή και όχι από ανάγκη. Και νομίζω ότι αυτό είναι που πρωτίστως σε αυτή τη στιγμή έχει ανάγκη ο πρωτογενής τομέα σήμερα. Ένα δεύτερο κομμάτι στο οποίο θέλω να σταθώ όσον αφορά την ηγεσία έχει να κάνει με το ότι η ηγεσία δεν είναι δεν είναι μια καθοριστική και ασαφής έννοια. Το αντίθετο, είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Το βλέπουμε καθημερινά γύρω μας και στο δεύτερο σκέλος της ομιλίας θα αναφερθώ με συγκεκριμένα παραδείγματα. Κάποια νούμερα που αναφέρθηκαν και πρωτίστως σήμερα, αλλά θεωρώ αναγκαίο για τη ροή της συζήτησης να αναφερθούν, έχουν να κάνουν με κάποια στοιχεία για τον πρωτογενή τομέα. Αυτή τη στιγμή έχουμε 400.000 άτομα, πάνω από το 10% δηλαδή του συνόλου του εργατικού δυναμικού, που ασχολούνται με τον πρωτογενή τομέα. Και έχουμε 32 σχολές, μία εκ των οποίων είναι και αυτή που βρισκόμαστε εδώ σήμερα, οι οποίες είναι γεωπονικής, γεωτεχνικής και κτηνιατρικής κατεύθυνσης. Παρόλα αυτά, το μείζον πρόβλημα στον πρωτογενή τομέα συνεχίζει να είναι το ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι, και δεν υπάρχουν άνθρωποι σε όλες τις ιεραρχίες και σε όλες τις βαθμίδες, από απλούς εργάτες γης μέχρι διαχειριστές των αγροτικών εκμεταλλεύσεων. Και ταυτόχρονα, με βάση τα στοιχεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχουμε από τα χαμηλότερα ποσοστά καταρτισμένης εκπαίδευσης στον πρωτογενή τομέα. Συγκεκριμένα, ούτε το 7% των ανθρώπων που ασχολούνται με τον πρωτογενή τομέα δεν έχει συγκεκριμένη και καταρτισμένη αγροτική εκπαίδευση. Τα πράγματα γίνονται ακόμη χειρότερα αν ληφθεί υπόψη πως μιλάμε για ένα μέσο όρο ηλικίας των αγροτών στα 57 έτη και το σύνολο των ανθρώπων κάτω των 40 ετών που ασχολούνται είναι 7%. Θα κλείσω το πρώτο σκέλος της δικής μου ομιλίας λέγοντας ότι με βάση όλα τα παραπάνω είναι ξεκάθαρο
πως αυτή τη στιγμή στον πρωτογενή τομέα η συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων που ασχολείται δεν το κάνουν από επιλογή, το κάνουν αγκαία ή απλά βρίσκονται τυχαία στο χώρο. Παρ' όλα αυτά, για αυτό ακριβώς το λόγο βασικά, η ηγεσία είναι ο μονόδρομος για να μπορέσουμε να καταστήσουμε τον πρωτογενή τομέα πιο ελκυστικό για τους νέους ανθρώπους. Και στο δεύτερο σκέλος θα επανέλθουμε με πιο συγκεκριμένα παραδείγματα για το πώς μπορεί να γίνει αυτό. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, Χρήστο. Μυρτώ, θες να πάρεις το λόγο? Ναι, φυσικά. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για την τιμή σήμερα να μιλάω σε αυτό το πάνελ για το κομμάτι της κτηνοτροφίας. Είμαι αντιπρόεδρος της Πανελλήνιας Ένωσης Κτηνοτρόφων, αντιπρόεδρος του Πανελλήνιου Συνδέσμου Αγροτικών Θεμάτων, γενικός γραμματέας του Κτηνοτροφικού Συλλόγου Υπήρου και μέλος των διεπαγγελματικών οργανώσεων γάλακτος, φέτας και κρεάτων. Εγώ θα ήθελα να μιλήσω στο κομμάτι της κτηνοτροφίας για τις φάρμες του παρελθόντος και τις φάρμες του μέλλοντος. Γιατί κακά τα ψέματα, αυτή τη στιγμή η κτηνοτροφία έχει δύο ταχύτητες. Στη μία βλέπουμε τις φάρμες του παρελθόντος, οι οποίες είναι σε δύσκολες συνθήκες εργασίας, σε πολύ χαμηλό εισόδημα, με μηδενικές παραγωγές. Και από την άλλη βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν εξελίξει τη δουλειά τους και έχουν φτάσει την μονάδα τους σε ένα άλλο επίπεδο που πραγματικά ντρέπεσαι ακόμα και να πατήσεις μέσα. Θα σας μιλήσω για τη δική μου εμπειρία. Το 2014 γύρισα από τη Θεσσαλονίκη από τις σπουδές μου και ανέλαβα αυτήν τη φάρμα του παρελθόντος. Μία φάρμα με μηδενικές αποδόσεις, μία φάρμα σε πολύ άθλιες συνθήκες και μία φάρμα στην οποία, μία οικογένεια μάλλον, η οποία πάλευε να ανταπεξέλθει ακόμα και στα καθημερινά έξοδα. Σήμερα, περίπου 12 χρόνια μετά, πραγματικά είμαστε πολύ περήφανοι. Όχι γιατί θα δείτε σε εμάς τον τέλειο στάβλο, δεν έχουμε φτάσει ακόμα εκεί, αλλά γιατί καταφέραμε να τριπλασιάσουμε τις παραγωγές μας και να πάμε τη μονάδα μας λίγο πιο ψηλά. Ένα παράδειγμα αυτού για να καταλάβετε πώς αλλάξαμε τη μονάδα, θα ήθελα να πω ότι είμαστε από τις λίγες μονάδες σε όλη την Ελλάδα αυτή τη στιγμή που έχουμε θάλαμο υδροπονίας και έχουμε καταφέρει να ρίξουμε τα κοστολόγια μας απλά με μια μικρή μονάδα των 20.000 ευρώ. Πώς φτάσαμε στο σήμερα? Στο σήμερα φτάσαμε ακούγοντας γνώμες, ακούγοντας ανθρώπους και πηγαίνοντας λίγο παραέξω να δούμε τι κάνει ο γείτονας. Είναι αυτό που λείπει σήμερα από την κτηνοτροφία, γιατί νομίζουν όλοι οι παλιοί ότι τα ξέρουν όλα και δεν κοιτάνε λίγο παραπέρα. Αυτό είναι που θα ήθελα να εξηγήσω, δηλαδή, είναι ότι πρέπει να φύγουμε από το καβούκι μας και να μπούμε επιτέλους σε έναν συνεταιρισμό ιδεών και απόψεων, ώστε να εξελίξουμε τη δουλειά μας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, Μυρτώ. Νίκο. Γεια σας και από μένα. Λέγομαι Νίκος Κρίτζελης, είμαι επαγγελματίας μελισσοκόμος βασιλοτρόφος. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και εμένα το βασικό επίπεδο σπουδών μου ήταν πάνω στις γεωεπιστήμες. Γεωλόγος έχω σπουδάσει. Έκανα στροφή και πήρα ένα γεωτεχνικό επάγγελμα. Έκανα στροφή πριν αρκετά χρόνια και ξεκίνησα τη μελισσοκομεία, θεωρώντας ότι η μελισσοκομεία και γενικότερα αγροτικός τομέας χρειαζόταν νέους ανθρώπους οι οποίοι είχαν ένα αλφα μορφωτικό υπόβαθρο. Όντως θα συμφωνήσω και με τους προλαλήσαντες συναδέλφους ότι λείπει η τεχνική κατάρτιση για την άσκηση και το σχεδιασμό επιχειρηματικών αγροτικών δραστηριοτήτων. Εξειδικεύομαι στο κομμάτι της βασιλισσοτροφίας γιατί θεωρώ ότι η βελτίωση του γενετικού υλικού των μελισσών στις προκλήσεις τις περιβαλλοντικές είναι μείζον ζήτημα, έτσι ώστε να έχουμε ανθεκτικότερα μελισσοσμήνη. Αυτά από μένα σε πρώτη φάση και επανέλχομαι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Νίκο. Ωραία, τώρα ας περάσουμε στον πρώτο γύρο ερωτήσεων. Θα ξεκινήσουμε με τον Χρήστο. Χρήστο, έχεις πει ότι η ηγεσία δεν είναι κάτι μεγάλο ή περίπλοκο, αλλά ότι είναι κάτι απλό για όσους αγαπούν αυτό που κάνουν. Θα θέλαμε να μας πεις πώς το έχεις βιώσει εσύ αυτό από τη δική σου πλευρά, δηλαδή ερχόμενος από μια άλλη καριέρα πίσω στη γη. Σωστά. Πράγματι θεωρώ ότι η ηγεσία σίγουρα δεν είναι κάτι μεγάλο, κάτι περίπλοκο. Είναι κάτι που βιώνουμε καθημερινά από τον απλό εργάτη γης, ο οποίος θα πάρει μια πρωτοβουλία στην καθημερινή του εργασία που δεν ορίζεται στο στενό πλαίσιο των αρμοδιοτήτων του, από έναν συνεταιρισμό ή μια ομάδα παραγωγών που θα μοιραστεί με άλλες ομάδες παραγωγών ή με άλλους συνεταιρισμούς μια βέλτιστη πρακτική που χρησιμοποίησε και την οδήγησε, για παράδειγμα, στη μείωση του κόστους της,
μέχρι κάποιον εργαζόμενο είτε σε γραφείο είτε στο χωράφι, ο οποίος θα πάρει μια ευθύνη χωρίς να του έχει ζητηθεί. Όλα αυτά είναι απλά και καθημερινά παραδείγματα ηγεσίας. Αυτή είναι η ηγεσία για μένα και υπάρχει παντού, όχι μόνο στις αίθουσες ακαδημαϊκές και στα γραφεία, αλλά υπάρχει και στο χωράφι. Στο συγκεκριμένο σημείο θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας κάποια πολύ χρήσιμα συμπεράσματα που έχω βγάλει από τη συμμετοχή μου όσον αφορά την ηγεσία, από τη συμμετοχή μου στο πρόγραμμα Agri-Food Leadership, ένα καινοτόμο πρόγραμμα, το πρώτο στην Ευρώπη που παρέχει Νέα Γεωργία, Νέα Γενιά, και είχα τη χαρά και την τιμή να συμμετέχω στο πρώτο κύκλο του κιόλας, το 2023-2024. Το Agri-Food Leadership ήταν ένα πρόγραμμα που ουσιαστικά επέλεξε μετά από συνεντεύξεις 15 στελέχη του αγροδοτροφικού τομέα και ήρθαμε σε επαφή και διάδραση όχι μόνο μεταξύ μας, αλλά μέσα από την βιωματική εκπαίδευση, τη θεωρητική εκπαίδευση, τη βιωματική εμπειρία και την δικτύωση με ηγέτες του χώρου, δημιουργήσαμε ένα πρώτο πυρήνα στελεχών και ηγετών του πρωτογενούς τομέα. Μέσα λοιπόν από όλη αυτή τη διάδραση που κράτησε ένα χρόνο και προφανώς συνεχίζεται ακόμη και τώρα, μου έγινε ξεκάθαρο πως δεν υπάρχει ένα μοναδικό είδος ηγεσίας. Συνήθως όταν μιλάμε για ηγεσία, τείνουμε να έχουμε στο μυαλό μας το κυριαρχικό μοντέλο ηγεσίας, δηλαδή κάποιους ανθρώπους οι οποίοι είναι λίγο πιο θορυβώδεις, ας πούμε, αυτοί που θα βγουν μπροστά, θα καθαρίσουν όπως συνηθίζουμε να λέμε. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Και μπορώ να σας πω πως με την εμπειρία μου αυτό ίσως είναι και το μοντέλο που τείνει να μειώνεται με τα χρόνια. Υπάρχουν και άλλα είδη ηγετών, υπάρχουν επικοινωνιακοί ηγέτες που είναι περισσότερο διπλωμάτες, έχουν περισσότερη ευχέρεια στο να διαχειρίζονται τα συναισθήματα και τις καταστάσεις των ανθρώπων προς όφελος, προφανώς, όχι με ιδιωτελείς σκοπούς, αλλά με ιδιωτελείς, προς όφελος του κοινού καλού. Υπάρχουν προσεκτικοί ηγέτες, υπάρχουν σταθεροί ηγέτες και άλλα πολλά είδη ηγεσίας. Το δεύτερο πάρα πολύ σημαντικό συμπέρασμα που έχω βγάλει είναι το ότι με την πάροδο των χρόνων υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη από πλευράς των ηγετών να υιοθετήσουν αυτό που συνηθίζουμε να λέμε στα αγγλικά soft skills, στα ελληνικά μεταφράζεται ήπιες δεξιότητες. Η επικοινωνία, η συναισθηματική νοημοσύνη, η ενσυναίσθηση είναι μόνο λίγες από αυτές. Όσον αφορά το προσωπικό του δικό μου παράδειγμα, θεωρώ ότι από μόνη της η παρουσία ενός ανθρώπου επιτυχημένου σε όλα τα στάδια της προηγούμενης ζωής του, η απόφαση του να έρθει να ασχοληθεί με τη γη, στην αρχή δημιουργεί μια περιέργεια, αλλά θεωρώ ότι από μόνη της είναι ικανή, έτσι θέλω να πιστεύω, να εμπνεύσει και άλλους ανθρώπους και να τους βάλει να σκεφτούν γιατί το έκανε αυτό. Μπορεί να είναι λίγα τα παραδείγματα τα οποία υπάρχουν αυτή τη στιγμή στον πρωτογενή τομέα. Ευελπιστώ και θεωρώ με βάση αυτά που βλέπω ότι θα υπάρξουν και άλλα στα επόμενα χρόνια. Δύο τελευταία πράγματα όσον αφορά την ηγεσία, στα οποία θα ήθελα να μείνω, είναι το ότι πρώτον, δεν πρέπει να περιμένουμε κάτι θεόσταλτο, έναν θεόσταλτο ηγέτη ή κάποιον απομηχανής θεό, όπως συνηθίζουμε να λέμε. Η ηγεσία, όπως σας είπα και στην αρχή, είναι κάτι καθημερινό, το βιώνουμε. Πρέπει να το επιτύχουμε και από το δική μας την πλευρά στην καθημερινή μας εργασία και κυρίως και να δούμε από άλλα μοντέλα ηγεσίας που βρίσκονται στο χώρο μας και να παραδειγματιστούμε από αυτά. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο θεωρώ ότι το τελευταίο, αλλά όχι λιγότερο σημαντικό χαρακτηριστικό που πρέπει να έχει κάποιος ηγέτης στο σύγχρονο κόσμο έχει να κάνει με την ικανότητα του να ακούει. Και βάζω μια ανωτελεία εδώ και θα επανέρχω στα συνεργατικά μοντέλα ηγεσίας που θεωρώ ότι θα κυριαρχήσουν στον πρωτογενή τομέα τα επόμενα χρόνια. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, Χριστό. Μυρτώ, εσύ έχεις ζήσει τη μετάβαση από μια παλιά μορφή φάρμα σε μια νέα, πιο σύγχρονη και πιο συνεργατική ουσιαστικά. Θα θέλαμε να μας πεις τι σημαίνει και τι σήμαινε αυτή η αλλαγή για σένα. Ναι, όπως είπα ήδη, είμαστε σε μια εξέλιξη, δεν έχουμε φτάσει σίγουρα στη φάρμα του μέλλοντος. Αυτή η αλλαγή ήταν ανάγκη επιβίωσης καταρχάς και ήταν και μια ευκαιρία να αγαπήσουμε και λίγο παραπάνω τη δουλειά μας. Δίνοντας ένα παράδειγμα για το πώς κάναμε τη μετάβαση, θα ήθελα να πω ότι επειδή, όπως είπα, είμαι τρίτης γενιάς κτηνοτρόφος και ακολούθησα την οικογένεια, υπήρχε η φιλοσοφία των παλιών ότι αυτά είναι τα ζώα, αυτές είναι οι εγκαταστάσεις και έτσι πορευόμαστε. Μπαίνοντας σε αυτόν τον κύκλο, άρχισα να γνωρίζω ανθρώπους και να βλέπω παραέξω κάποια άλλα πράγματα, τα οποία μας φαινόταν πολύ ξένα. Για παράδειγμα, θυμάμαι χαρακτηριστικά, είπα κάποτε στη μαμά μου, λέω, «Μαμά, ξέρεις, γνώρισα, λέω, κάτι παιδιά, έχουν μια μονάδα με πρόβατα και πιάνουν 3, 4, 5 κιλά την ημέρα η προβατίνα». Γυρνάει, με κοιτάει, χαμογελάει και μου λέει: «Μυρτούλα μου, δεν υπάρχουν αυτά, αγάπη μου. Τα βλέπεις, αυτά εδώ είναι. Θέλεις να μείνεις, μένεις, δεν σ' αρέσει, φεύγεις».
Να μην σας πολυλογώ, αποφάσισα να κάνω αυτό το εγχείρημα μόνη μου τότε και με τη βοήθεια φίλων κατάφερα και αγόρασα 30 αρνιά. Ήταν 2 ημερών και τα μεγάλωνα ένα-ένα με το μπουκάλι. Δεν θα ξεχάσω ποτέ τη μαμά μου να κάθεται από πάνω κάθε μέρα και να γελάει και να μου λέει «Τζάμπα, παιδεύεσαι». Μετά από ένα διάστημα περίπου από 1 χρόνο, όταν τα ζώα αυτά ήρθε η ώρα και τα βάλαμε στο αρμεχτήριο, πραγματικά πολλές φορές το λέω και κλαίω, η μαμά μου καθόταν δίπλα και έκλαιγε. Και μου έλεγε «Δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό. Εμείς τι κάναμε τόσα χρόνια». Αυτή ήταν η δικιά μας μετάβαση. Εκεί ήταν η στιγμή που είπαμε ότι ναι, υπάρχει κάτι καλύτερο στον κλάδο, μπορούμε να το εξελίξουμε, μπορούμε να πάμε λίγο παραπάνω. Και γιατί όχι, επιτέλους σε αυτή τη χώρα, όταν ο κάθε γονιός λέει ότι «Αχ, παιδάκι μου, πήγαινε να σπουδάσεις, πήγαινε να γίνεις κάτι, μην καταλήξεις εδώ», να έρθει αυτή η ώρα που ο γονιός θα λέει «Ναι, θέλω το παιδί μου να γυρίσει να γίνει κτηνοτρόφος, γιατί ναι, έχει επαγγελματική καταξίωση και μπορεί να κάνει κάτι στη ζωή του». Ευχαριστούμε πολύ, Μυρτώ. Νομίζω η εμπειρία που μοιράστηκες ήταν πολύτιμη για το πώς μπορούν να γίνουν αλλιώς τα πράγματα. Νίκο, μια ερώτηση για σένα. Η μελισσοκομεία είναι ένας κλάδος πολύ απαιτητικός. Θα θέλαμε να μας πεις τι ανάγκες προκύπτουν για ένα τέτοιο επάγγελμα που χρειάζεται τόση γνώση όσο και σεβασμό στη φύση. Η μελισσοκομεία είναι ένα δύσκολο επάγγελμα, αρκετά κοπιαστικό και συν της άλλης είναι και έχει το πιο δυνατό νομαδικό χαρακτήρα, το λέω τώρα σε σύγκριση με την κτηνοτροφία, από όλες τις αγροτικές εκμεταλλεύσεις, με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται. Η μελισσοκομεία βρίσκεται απέναντι σε προκλήσεις όπως είναι η κλιματική κρίση, όπως είναι ο αθέμητος ανταγωνισμός και οι ελληνοποιήσεις του ελληνικού μελιού και όπως είναι και το αυξημένο κόστος παραγωγής. Πάνω σε αυτές τις προκλήσεις τις οποίες αντιμετωπίζει ο κλάδος, απαιτείται αφενός μια τεχνική κατάρτιση από έναν φορέα που θα την παρέχει, ο οποίος να είναι τεχνικά και επιστημονικά καταρτισμένος, έτσι ώστε όσοι ασκήσουν τη μελισσοκομεία να έχουν ένα καλό background τεχνικής κατάρτισης για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν και να παράξουν, και αφετέρου και μια καλή κατάρτιση στο marketing, γιατί αν δεν μπορέσουν να δώσουν μια υπεραξία στο προϊόν τους, δεν θα μπορέσουν να σταθούν λόγω του αθέμητου ανταγωνισμού. Δηλαδή έχουμε ένα ευγενές προϊόν, ένα προϊόν από τα καλύτερα παγκοσμίως, το οποίο πρέπει με έναν τρόπο, με ένα σωστό σχεδιασμό στρατηγικής marketing, αυτό το προϊόν να πάρει αξία. Οπότε πρέπει να κοιτάξεις αυτούς τους 2 πυλώνες. Αυτό το έχω βιωματικά και μέσα από συμμετοχή μου, ειδικά στο πρώτο το κομμάτι της κατάρτισης στον Οργανισμό Νέας Γεωργίας Νέας Γενιάς. Έχω παρακολουθήσει 2 προγράμματα, το αξιοποίηση και βελτίωση γενετικού υλικού μελισσών. Αυτό μας έδωσε μια τεχνική κατάρτιση έτσι ώστε να μπορέσουμε να παράγουμε πιο ανθεκτικά μελισσοσμήνη, λόγω του ότι η κλιματική κρίση έχει βάλει ουσιαστικά τις μέλισσες. Οι μέλισσες δηλαδή, οι αριθμοί μειώνονται χρόνο με το χρόνο, οπότε το να μπορέσουμε να φτιάχνουμε ποιοτικότερα μελίσια, αυτό συνεπάγεται μεγαλύτερη παραγωγή. Σε αυτή τη μείωση δηλαδή την οποία δεχόμαστε. Και από εκεί και πέρα άλλος ένας πυλώνας ο οποίος μπαίνει έχει να κάνει και με στο να μπορέσουμε να αναδείξουμε την επικονίαση. Δηλαδή το πού συνεισφέρει η μέλισσα ουσιαστικά στην ποιότητα και στην παραγωγή γενικότερα του αγροδιατροφικού προϊόντος στη χώρα. Έτσι ώστε να αποτελεί, από τη στιγμή που αποτελεί το χαμηλότερο ποσοστό του αγροτικού ΑΕΠ ως κλάδος, όμως συνεισφέρει σε αυτό μέσω της επικονίασης. Αυτό από μένα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νίκο. Δεύτερη ερώτηση για τον Χρήστο. Θα θέλαμε να μας πεις, Χρήστο, πόσο καθοριστικός είναι ο ρόλος των συνεργασιών στη σημερινή αγροτική παραγωγή και τι χρειάζεται κατά τη γνώμη σου για να λειτουργήσουν στην πράξη αυτές τις συνεργασίες. Σωστά. Νομίζω έχει γίνει ξεκάθαρο, ήταν ούτως ή άλλως σαφές βασικά, αλλά έχει γίνει ξεκάθαρο και από από τις προηγούμενες σημερινές ομιλίες, ότι το σύγχρονο και εθνικό αλλά και παγκόσμιο περιβάλλον είναι πιο ασταθές από ποτέ. Έχει κανονικοποιηθεί ουσιαστικά οι συνεχείς μεταβολές έχουν κανονικοποιηθεί.
Οι τιμές συνεχώς στο πρωτογενή τομέα αυξάνονται, τα κόστη αυξάνονται. Οπότε σε όλο αυτό το αβέβαιο περιβάλλον εργασίας, το οποίο κλεινόμαστε να ανταπεξέλθουμε, τα συνεργατικά μοντέλα φαντάζουν σαν το μοναδικό τρόπο επιβίωσης και ανάπτυξης των ανθρώπων που ασχολούνται με τον πρωτογενή τομέα. Σε πρώτη βάση θέλω να θέσω λίγο το κομμάτι της τεχνολογίας. Υπάρχουν και συγκεκριμένες επιστημονικές έρευνες. Είχε κάνει μια μεγάλη έρευνα η McKinsey, η μεγαλύτερη συμβουλευτική στον κόσμο, το 2023, η οποία όντως αποδείκνυε ότι οι συνεταιρισμοί και τα δίκτυα τα οποία τείνουν να υιοθετούν τεχνολογικές υποδομές έχουν πολύ μεγαλύτερη ανθεκτικότητα στις αλλαγές του περιβάλλοντος και παρουσιάζουν στο 25% μειωμένα κόστη εργασίας και παραγωγής. Καταλαβαίνετε ότι όσον αφορά τα συνεργατικά μοντέλα και ειδικά τους συνεταιρισμούς, μέχρι σήμερα στην Ελλάδα έχουν συνηθίσει να θεωρούνται σαν ο μοναδικός τρόπος συνεργασίας. Καταλαβαίνω όμως παράλληλα τη μεγάλη επιφλεκτικότητα που δείχνουν οι νέοι στα συνεταιριστικά σχήματα, καθώς πέραν του μεγάλου ρίσκου, των μεγάλων υποδομών, της δέσμευσης που έχουν, τα ακολουθεί και ένα πάρα πολύ κακό ιστορικό. Και εδώ μπαίνει το κομμάτι της τεχνολογίας, και αυτό θέλω να παντρέψω αυτά τα δύο. Η τεχνολογία είναι αυτή που ουσιαστικά θα εξαλείξει τα γεωγραφικά όρια στο κομμάτι της συνεργασίας στον πρωτογενή τομέα. Και θα θέσω πάλι ένα προσωπικό παράδειγμα, πάλι μέσα από το πρόγραμμα το Agri-Food Leadership της Νέας Γεωργίας Νέας Γενιάς, όταν με τα υπόλοιπα 14 άτομα που επιλέχθηκαν γνώρισα έναν άνθρωπο από άλλο σημείο της Ελλάδος, από τη Χαλκιδική συγκεκριμένα, ένα γεωπόνο. Καταλάβαμε και οι δύο πως έχουμε ένα κοινό όραμα. Αυτό είχε να κάνει με τη βοήθεια της ευελτιστοποίησης των διαδικασιών στην εφοδιαστική αλυσίδα του αγροδιατροφικού κλάδου. Συγκεκριμένα για μια πλατφόρμα στην οποία θα υπήρχε πλήρης διαφάνεια της αγοραπολισίας των σιτηρών. Όταν συζητήσαμε και καταλάβαμε ότι μπορούμε να συνεργαστούμε στο συγκεκριμένο κομμάτι, ξεκινήσαμε να χτίζουμε την πλατφόρμα. Τη χτίζουμε εδώ και 2 χρόνια. Είναι σε πάρα πολύ καλό στάδιο. Έχει βγει live σε κάποια κομμάτια και θεωρώ ότι θα πάει ακόμη καλύτερα. Αυτό που θέλω να κρατήσουμε είναι το ότι αν εξαιρέσουμε τις πρώτες συναντήσεις που έγιναν αναγκαστικά διαζώσεις λόγω του προγράμματος, εδώ και 2 χρόνια επικοινωνούμε και υπάρχει μια συνεργασία καθαρά ψηφιακά. Δεν έχει χρειαστεί κάποια συνεργασία να γίνει από κοντά. Κάτι που δείχνει ότι η τεχνολογία, αν μπορέσει και χρησιμοποιηθεί σωστά, μπορεί να δώσει μια πολύ πιο μεγάλη διαφάνεια στο εμπόριο, πολύ πιο δίκαιες διαδικασίες για τον παραγωγό, κάτι που μέχρι τώρα δεν συμβαίνει, και προφανώς να σταματήσει αυτόν τον περιορισμό που είχαν τα γεωγραφικά όρια. Δεν πρέπει να ξεχνάμε όμως σίγουρα πως η τεχνολογία είναι εργαλείο, είναι ουδέτερη, δεν είναι ούτε καλή ούτε κακή. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να βελτιώσει και να ομαλοποιήσει τη διαδικασία της συνεργασίας, αλλά ο ανθρώπινος παράγοντας όχι απλά θα συνεχίσει να είναι καθοριστικός, με τη συνεχή εξέλιξη της τεχνολογίας θα παραμείνει ακόμη πιο σημαντικός. Γιατί, όπως ανέφερα και το δικό μου παράδειγμα, αν δεν υπήρχε εμπιστοσύνη, το κοινό όραμα και οι αξίες, δεν θα υπήρχε λόγος να μιλήσουμε για τη συγκεκριμένη startup. Άρα, κλείνοντας, νομίζω ότι στις νέες μορφές συνεργασίας πρέπει να αντιμετωπίζουμε την τεχνολογία σαν κάτι θετικό, να καταλάβουμε πως μπορεί να μας βοηθήσει και όσο και να αυτοματοποιήσει κάποιες δουλειές, όσες ανθρώπινες δουλειές και να αποκαταστήσει, ο ανθρώπινος παράγοντας θα συνεχίσει να είναι ο πιο σημαντικός και αυτός ο οποίος θα χειρίζεται την τεχνολογία. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Χρήστο. Μυρτώ, πιστεύεις ότι ο συνεργατισμός είναι κάτι το οποίο μπορεί να βοηθήσει να αποτελέσει μοχλό ανάπτυξης για την κτηνοτροφία, και ποια μορφή θεωρείς ότι είναι η πιο κατάλληλη? Καταρχάς, ο συνεταιρισμός για μας θεωρούμε ότι είναι μονόδρομος πλέον. Θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι. Ο κόσμος, ακούγοντας συνεταιρισμός, έχει το μυαλό του πάντα στις αμαρτωλές ενώσεις. Και αυτό θα πρέπει λίγο να φύγει από το μυαλό μας. Γιατί, ήταν μια δύσκολη εποχή. Πέρασε μετά τη λαμπρή εποχή, πέρασε η δύσκολη εποχή, αλλά ας μην γελιόμαστε, δεν ήταν οι συνεταιρισμοί αυτοί που απέτυχαν, ήταν η διαχείριση των συνεταιρισμών. Ήταν οι λάθος άνθρωποι στις λάθος θέσεις.
Θεωρώ ότι έχουμε ξεφύγει από αυτό το μοντέλο και ότι με συνεργατισμό και συνεταιρισμό μπορούμε να πάμε πολύ μπροστά την κτηνοτροφία. Πέρα όμως από την πώληση των προϊόντων, γιατί κάθε φορά όταν λέμε για συνεργατισμούς, ο κόσμος λέει θα πουλάμε όλοι μαζί το προϊόν μας και θα πάρουμε μια καλύτερη τιμή. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι η ανταλλαγή απόψεων, είναι η ενασχόληση των ανθρώπων με τους συλλόγους, είναι να βρεθεί σε μια αίθουσα να συζητήσεις, όπως βρέθηκα εγώ κάποτε και έμαθα για το φύτρο υδροπονίας. Ένας άλλος θα μάθει για κάτι άλλο. Και στην ουσία είναι πιο πολύ η ανταλλαγή απόψεων για την εξέλιξη που θέλουμε να δώσουμε. Επειδή και εγώ, όπως είπες, ήμουνα στη Νέα Γεωργία, νέα γενιά, παρακολούθησα πέρσι τα μαθήματα κτηνοτροφίας, μιας και πρόσφατα ασχοληθήκαμε και με την εκτροφή κοτόπουλου. Ήταν κάποια μαθήματα τα οποία πραγματικά μας βοήθησαν πολύ, γιατί ήμασταν και άσχετοι σε αυτόν τον κλάδο. Αλλά δεν ήταν τόσο τα μαθήματα, όσο το μετέπειτα. Η κοινωνία που φτιάξαμε, και ακόμα και σήμερα, 1,5 χρόνο μετά, υπάρχει μια ομάδα στο Viber στην οποία συνομιλούμε, σηκώνουμε το τηλέφωνο και λέμε ότι είδα αυτό σήμερα στη μονάδα μου. Το έχεις ξαναδεί, μπορώ κάτι να κάνω. Δηλαδή, είναι πιο πολύ ανταλλαγή απόψεων που θα σε βοηθήσουν να εξελιχθείς και μετά το να πουλήσεις το προϊόν που θα παράξεις. Ευχαριστούμε, Μυρτώ. Νίκο, στο χώρο της μελισσοκομείας θα θέλαμε να μας πεις πόσο σημαντική θεωρείς ότι είναι η συνεργασία και η ανταλλαγή γνώσης και πώς θα μπορούσαμε να ενισχύσουμε αυτή την νοοτροπία στην πράξη. Λόγω των προαναφερθέντων λόγων και παραγόντων και εγώ πιστεύω ότι είναι μονόδρομος πλέον τα συνεργατικά διευρυμένα σχήματα, τα οποία όμως για να μπορέσουν να συσταθούν επιτυχώς χρειάζονται σίγουρα το mentoring από έναν καταρτισμένο φορέα. Σε επίπεδο αφενός σύστασης και μετά και λειτουργίας. Τώρα εδώ προκύπτουν όμως και... Όχι προκύπτουν, ουσιαστικά αυτό έχει... Τι μπορούμε να κερδίσουμε από αυτό. Ενώνουμε τις δυνάμεις μας, ενώνουμε το κεφάλαιό μας, ενώνουμε την τεχνογνωσία μας και μέσα από αυτό προκύπτουν και συνεχείς μια δυναμική συνεχών ζυμώσεων, έτσι ώστε να μπορούμε να γίνουμε παραγωγικότεροι και ουσιαστικά και πολύ ανταγωνιστικότεροι. Πέρα από αυτό μπορούμε να, μέσα από συνεργατικά σχήματα, εμείς πέρυσι, το 2023, αν θυμάμαι καλά, είχαμε παρακολουθήσει, είχαμε κάνει μια απόπειρα για σύσταση ομάδας παραγωγών και είχαμε παρακολουθήσει το mentoring από την αγροανέλυξη. Εκεί μπήκαν και πολύ πρωτότυπες ιδέες. Θα θέσω και ένα παράδειγμα από έναν συνάδελφο με τον οποίο έχουμε και πλέον μια συνεργασία, όχι ακόμα όμως σε επίπεδο σύστασης επιχειρηματική, τυπικά δηλαδή και νομικά, αλλά όμως ήταν αυτός ο οποίος έβαλε ουσιαστικά το άλλο ένα προϊόν στη μελισσοκομεία, το οποίο είναι η επικονίαση και το πώς θα πρέπει να το δούμε αυτό. Το πώς θα πρέπει να το δούμε έτσι ώστε να ανταχτούμε και από εκεί που φαινόμαστε λίγο κάπως ή κάπως του αγροτικού τομέα για τους υπόλοιπους, δηλαδή φέρνετε τα μελίσια σας, ενοχλείτε, μας τσιμπάνε κτλ. Να γνωρίζει ο άλλος ποσοτικά πλέον και ποιοτικά ότι υπάρχουν αυτές εδώ οι μέλισσες, τι αποκομίζω εγώ ως τελικό αποδέκτη στην παραγωγή μου. Αυτό ήταν, ας πούμε, ένα κέρδος που πήραμε. Δεν έχουμε ακόμα καταφέρει να μπορέσουμε να το υλοποιήσουμε ως ομάδα παραγωγών, αλλά τέλος πάντων έγινε μια πρώτη βάση. Εντάξει, μπορεί να ακούγεται όλο αυτό βέβαια ωρεοποιημένο, δεν είναι καθόλου ωρεοποιημένο. Υπάρχουν δυσκολίες που ανέφεραν και οι προλαλήσαντες όσον αφορά τους παλιούς συνεταιρισμούς και τα προβλήματα τα διαχειριστικά, αλλά στο παγκόσμιο πλάνο, αν θέλουμε να το δούμε δηλαδή, αν όχι παγκόσμιο, στο πανευρωπαϊκό πλάνο, είναι πλέον μονόδρομος, γιατί αλλιώς σαν μονάδες νομίζω ότι έχουμε μικρή, αν σε μου επιτραπεί η λέξη, η έκφραση διάρκεια λήξης η παραγωγή, ως επιτοπλίστων. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νίκο. Νομίζω ότι θα κλείσουμε σιγά σιγά το πάνελ μας. Θα θέλατε να προσθέσετε κάτι πριν κλείσουμε? Ναι. Χριστό. Ναι. Νομίζω εκδηλώσα τη σημερινή, παρότι αναγκαστικά θα πρέπει να αναφερθούμε, όπως και όλοι οι προηγούμενοι, σε κάποια προβλήματα τα οποία μπορεί να έχει ο πρωτογενής τομέας, όπως και να έχει, αφήνουν ένα αισιόδοξο μήνυμα σαν κατακλείδα.
Θεωρώ ότι τα συνεργατικά μοντέλα ηγεσίας και η στοχευμένη δικτύωση είναι αυτά που θα πρωταγωνιστήσουν στον πρωτογενή τομέα τα επόμενα χρόνια. Και το ότι ο πρωτογενής τομέας έχει ανάγκη την προώθηση καλών πρακτικών, ούτως ώστε να μπορέσει να γίνει εκ νέου ένας δελαστικός τρόπος, ένας δελαστικός χώρος επαγγελματικής αποκατάστασης για τους νέους. Αυτό. Οκ, ευχαριστούμε πολύ, Χρήστο. Θέλει κάποιος να προσθέσει κάτι άλλο ή να κλείσουμε? Ωραία. Εγώ κλείνοντας, νομίζω ότι από όλα αυτά που ακούσαμε σήμερα κρατάω το ότι η ηγεσία δεν είναι κάτι ατομικό, είναι κάτι συλλογικό και παράλληλα ότι η συνεργασία είναι απαραίτητη και ότι η συνεργασία είναι δύναμη, δεν είναι αδυναμία ούτε παραχώρηση. Αυτά από εμάς. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς που ήσασταν εδώ, τους ομιλητές και να πω ότι ο Οργανισμός Νέα Γεωργία Νέα Γενιά θα συνεχίσει να κάνει ό,τι είναι δυνατό για να στηρίζει τον κλάδο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.